Αγαπητοί μου, ο λαός φταίει όταν αποδέχεται εκείνα τα οποία του λέγουν οι άρχοντές του. Τι να κάνει, επανάσταση? Όχι, προς Θεού. Αλλά θα φωνάξει και θα πει, δεν δεχόμεθα αυτή τη λύση. Να πάρω ένα δικό μας παράδειγμα. Θέλουν επί παραδείγματι να καθιερώσουν τις ταυτότητες, και βέβαια θα εργαστούν το θέμα της καθιερώσεως οι αρμόδιοι κυβερνητικοί παράγοντες εν διάφορες περιπτώσεις. Ξέρουμε όμως ότι δεν πρέπει να πάρουμε τις ταυτότητες αυτές διότι όμως όταν ο λαός δεν αντιδράσει, τότε θα τιμωρηθούν και οι άρχοντες και ο λαός. Γιατί τιμωρείται ο λαός? Διότι απεδέχθη μια αμαρτία που εργάζονται οι άρχοντες. Όπως και αν έχει το πράγμα, μόνον όταν ο λαός αντιδράσει, τότε δεν θα τιμωρήσει ο Θεός το λαό. Αυτό να το ξέρουμε πολύ καλά. Γι' αυτό ο λαός πρέπει όταν βλέπει κάτι κακό να αντιδρά. Το ίδιο πράγμα ισχύει και στην Εκκλησία. Όταν άρχοντες κακοί επιβάλλουν φερειπίν αιρετικές θέσεις ή ό,τι άλλο, ο λαός θα φωνάξει, θα διαμαρτυρηθεί. Θα επαναλάβω, δεν θα κάνει επανάσταση, αλλά θα διαμαρτυρηθεί. Και αυτό σημαίνει υγεία, και συνεπώς δεν υπάρχει λόγος να τιμωρηθεί ο λαός. Όταν όμως ο λαός δεν αντιδράσει, τότε θα τιμωρήσει ο Θεός και τους άρχοντες και το λαό.